Καλησπέρα σας κυρίες και κύριοι, από το κλειστό της Νέας Πεντέλης. Μη γελάς. Το βάλες τα αδερφίστηκα τα Μπορτόρο, το Ροζουλί. Ατάλαντι Hawks ξεκίνησε το παιχνίδι ήδη. Πήραν την κατοχή καθώς οι Fluid αστόχησαν στον PDB. Είναι με τα κόκκινα και τον Μπρίφτη, τον Ντούκλια που σουτάρει για 3 και αστοχή. Τον Δαρδαμάνη και τον Ακτριδόπουλο που έχει τώρα την μπάλα. Μετά από πολύ καιρό να παίζει, ήταν τραυματίας στο γόνατο, βλέπετε και το έχει μπαταρισμένο. Δεν ξέρουμε κατά πόσο είναι 100% σε αγωνιστική δράση. Ο Δαρδαμάνης θα στοχίσει στο layup. Και απ' την άλλη έχουμε τους Fluid, τους πρωτοποροδεύτερους Fluid, να τους βλέπουμε να γελάνε ήδη από τα πρώτα δευτερόλεπτα. Το αγώνα Τσιλιμέκης για 3 μέσα. Ανοίγει το σκορ 2-0. Τσιλιμέκης, Χριστοδούλου, Σταματόπουλος και Κωνσταντινίδης στην τετράδα. Οι Fluid θέλουν την νίκη για να είναι σίγουροι στη δεύτερη θέση. Η πρώτη δεύτερη θέση που οδηγεί στην άνοδο, την απευθείας. Από κάτω έχουμε τους Πατήσιο που τους κυνηγάνε. Ενώ οι Ατάλαντι έχουν ένα δύσκολο έργο σήμερα απέναντί τους. Εδώ ο Σταματόπουλος θα κάνει το 3-0. Βέβαια θέλουν την νίκη, καθώς είναι στην 11η θέση και κυνηγάνε τη 10η των play-off. Ακτζόπουλος αστοχή για 3 και αυτός. Δεν έχουν ανοίξει ακόμα το σκορ για αυτούς οι κόκκινοι. Πολύ ωραία σκαστή πάσα, αλλά δεν ξέρω αν θα μέτραγε το καλάθι. Οι Fluid έρχονται από ήττα, να πούμε, στο κύπελο. Πήγαν να κάνουν μια μεγάλη έκπληξη. Πήγαν καλά απέναντι στη Νέα Μάκρη. Ήταν και ντέρμπι περιοχής από ό,τι είχαμε μάθει. Αλλά τελικά η Νέα Μάκρη δεν αποκλείστηκε. Και σήμερα κατεβαίνουν με σκοπό λογικά να διασκεδάσουν τις εντυπώσεις εκείνης της ήττας. Τσιλιμέκης και πάλι για 3, άστοχος αυτή τη φορά. Ο Ακτριδόπουλος θα βγάλει την μπάλα εκτός. Δεν τον βλέπω να πατάει καλά, οπότε μάλλον δεν είναι 100% έτοιμος. Τώρα γιατί ρισκάρει σε ένα έτσι και αλλιώς δύσκολο παιχνίδι. Κακό το ρίσκο που παίρνει, κατά την προσωπική μας άποψη. Κουτσό παίζει, Μέσα όμως ο Πρίφτης είναι αυτός που έχει φέρει τους Ατάλαντους Hawks εδώ πέρα. Χριστοδούλου για να απαντήσει αμέσως 5-2. Ο Πρίφτης είναι το μεγάλο όπλο για τους Ατάλαντους Hawks μετά τον τραυματισμό του Ακτριδόπουλου, ο οποίος ήταν το βαρύ πυροβολικό της ομάδας. Ο Ντούγκλιας θα μειώσει σε 5-3 και ο Τσιλιμέκης, εκεί που έχει πλεονέκτημα, θα δώσει έξω στον Κωνσταντινίδη, αυτός στον Σταματόπουλο. Ακόμα ένα τρίποντο, το τρίτο που πετυχαίνουν οι Fluid για το 7-3. Γρήγορος ρυθμός στο παιχνίδι. Βρίσκει αστοχή τώρα. Σταματόπουλος και αυτός θα χάσει το τρίποντο. Ακτριδόπουλος για τρίο, έξω και αυτό. Πήγαν τα πρώτα. Τώρα σιγά σιγά οι ομάδες αστοχούν, για να δούμε. Τσιλιμέκης θα βρει τον Κωνσταντινίδη, αυτός τον Σταματόπουλο, ναι, σε αυτόν πήγαινε η πάσα, τελικά βρήκε Στεφάνη και στον Χριστοδούλου. Έχει μια δεύτερη ευκαιρία, όχι, Κωνσταντινίδης και αυτός έξω. Το χτίζουμε λίγο εδώ πέρα το κλειστό, εντάξει, σε λίγο μπορεί να έχουν μπει τα μπετά, τα τούβλα και ίσως μπει η μπάλα και στο διχτάκι. Για τα πάμε καλά εδώ με τη γραμματεία, μου φαίνεται. Ακόμα ένα άστοχο τρίποντο και ακόμα ένα, ναι, ακόμα ένα. Τσιλιμέκης. Πολλά τρίποντα από τις δύο ομάδες σε αυτή την αρχή του αγώνα. Θα το έλεγα σαν ρολόι από τα 6.75. Ακόμα ένα. Σταματόπουλος τώρα πάει κοντά και το βάζει 8-3.
Balance ούτε από τον Ακριδόπουλο. Ούτε αυτό. Κωνσταντινίδης για τον Χριστοδούλου. Αυτό στο Τσιλιμέκι θα φάει μια σφαλιάρα από τον Δαρδαμάνη. Φάουλ λοιπόν. Κατά λάθος βέβαια. Γελάνε οι παίχτες. Χριστοδούλου, Κωνσταντινίδης και Σταματόπουλος για να παίξουν ένα πικ. Απ' τη βολή ο Σταματόπουλος ευστοχή. Ευστοχή λοιπόν για το 9-3. Πολύ καλύτερο ξεκίνημα η Flood. Θέλουν από την αρχή ίσως να καθαρίσουν το παιχνίδι. Να και το... όχι, το δεύτερο φάουλ του αγώνα είναι αυτό. Ο Ακριδόπουλος έκανε μια πολύ ωραία προσπάθεια. Και πάλι όμως με το ένα πόδι. Πήρε και το φάουλ. Σουτάρει και μπροστά στο Τσιλιμέκι, είναι άστοχος. Ψηλός μαζεύει, βγαίνει στο τρίποντο και το μπουμπουνίζει κατευθείαν, αλλά μετά το πρώτο που εφτώχησε έχει χάσει 3-4. Το καλάθι για τους Flood. Αγριδόπουλος έξω γι' αυτό. Τσιλιμέκης. Δεν θα φτάσει τη φορά, θα μπει προς τα μέσα. Σταματόπουλος για τον Κωνσταντινίδη. Ωραία επίθεση και τον τράγει τον Κωνσταντινίδη για το 11-3. Η διαφορά αρχίζει και ανοίγει σε επίπεδα διψήφιας. Στους 8 είναι τώρα. Δαρδαμάνης στο σπίτι μπαίνει προς τα μέσα. Καλή άμυνα όμως από τους Flood, με τον Flood να τον οδηγεί στο λάθος και, με τον Κωνσταντινίδη να τον οδηγεί στο λάθος, τον Τσιλιμέκι να κλέβει, να δίνει στο Σταματόπουλο και να έρχεται για πρώτη φορά το συν 10, 13-3 με το τρίποντα από το Σταματόπουλο. Θα τον έλεγα σταμάτητος αυτή την αρχή του παιχνιδιού. Μέσα ο Ακριδόπουλος θα βρει και αυτό το στόχο, το πρώτο δικό του. 13-4 και Κωνσταντινίδης από τις βολές. Απλό γρήγορο μπάσκετ και από τις δύο ομάδες, χωρίς σκοπιμότητες. Ο προβληματισμός της γραμματείας συνεχίζεται. Αυτό που ακούσατε ήταν ένα φιστίκι κερασμένο από τον Σταματόπουλο στον Ακριδόπουλο. Αλλά ο Δαρδαμάνης συνεχίζει να έχει την μπάλα και μπροστά στο Τσιλιμέκι, ο οποίος του δίνει και το χέρι, είδατε. Θα κάνει το 14-5 για να έχει ο Σταματόπουλος κατευθείαν να απαντήσει για το 16-5. Σταματόπουλος ασταμάτητος, ούτε καν Σταματόπουλος, ασταμάτητος είναι ο τύπος. Εδώ η μπάλα θα βγει εκτός, ο Ντούγκλες δεν κατάφερε να τη γυρίσει. 16-5 με 8 πόντους ή 8 ή 10 από το Σταματόπουλο. «11, 17, 5». Ποιος είναι εδώ? Δαρδαμάνης για 3, αστοχή. Κωνσταντινίδης. Δεν ξέρω, αυτό είναι μια πάσα που γίνεται στο αμερικάνικο ποδό. Τι έχασε στο Σταματόπουλο τώρα? Το ματιάσαμε μάλλον, ο Χριστοδούλου το εθνικό rebound, το καλάθι και το φάουλ. 18-5 και μια βολή. Τι λέγαμε, αυτή η πάσα που πήγε να κάνει ο Κωνσταντινίδης είναι του αμερικάνικου ποδόσφαιρου όμως. Κάτω από τα πόδια πήγε να το κάνει. Όπως κάνει ο Αντετοκούμπο με τον Bledsoe. 6 βολή από τον Χριστοδούλου. Κωνσταντινίδης αστόχησε με τον Δαρδαμάνη να μαζεύει και τον Ακριδόπουλο να προσπαθεί να παίξει με ένας με τον Σταματόπουλο. Δεν τα κατάφερε, ωραία πάσα στον Πρίφτη, αλλά ο Χριστοδούλου ήταν εκεί για να την αλλάξει την πορεία. Ακριδόπουλος αστοχή. Άστοχος και ο Τσιλιμέκης, Σταματόπουλος θα πάρει το rebound, θα ξαναδώσει τον Τσιλιμέκη, θα ξαναστοχίσει. Ίσως και ένα φάουλ εδώ πάνω στον Ακριδόπουλο, δεν δόθηκε, αστόχησε, ο Σταματόπουλος βγήκε κατευθείαν στο τρίποντο, αλλά είναι άστοχος. Ο Ντούγκλας αμάζεψε όμως την μπάλα.
Πρίφτης για 3 μέσα, επιτέλους καλάθι για τους Ατάλαντους. 18-7 θα μειώσει ο Πρίφτης, ο οποίος έχει βάλει 24 από τους 7 της ομάδας. Χριστοδούλου δεν απαντάει αυτή τη φορά. Τσιλιμέκης, δώσ' του άλλη μια ευκαιρία, φωνάζει ο λαός. Στα 3 το ένα δώρο ή στα 3 το ένα καλάθι. Το 1,5 λεπτό μένει για την πρώτη περίοδο. Ακτιδόπουλος δεν θα έρθει στο τρίποντο. 19-7 οι Φλούντ έχουν βάλει τις βάσεις για μια άνετη επικράτηση. Σιλιμέκης κάτω του φωνάζει ο Χριστοδούλου, το κάνει. 21-7. Πρίφτης. Θα στάρει και αυτός για 3, μέσα για αυτό, 21-9. Ο Πρίφτης ό,τι κάνει για να κρατήσει την ομάδα του. Σιλιμέκης για το Σταματόπουλο, πολύ ωραία υψηλή. Βρέθηκαν μέσα στη ρακέτα. Έχουμε ένα καλάθι για τους Φλούντ. Δαρδαμάνης θα πάρει το φάουλ. Πρίφτης και νέο τρίποντο, αυτή τη φορά είναι άστοχο. Σταματόπουλος θα βγει κατευθείαν στα 6.75, θα πυροβολήσει και θα κάνει το 24-9. Αστό double. Σταματόπουλος φοβερός και τρομερός σήμερα. Ακτιδόπουλος δεν μπορεί. Σιλιμέκης. Σταματόπουλος και πάλι και νέο τρίποντο. Όχι, δεν θα έρθει αυτή τη φορά το καλάθι. Ο Δαρδαμάνης όλο το χρόνο λογικά θα κρατήσει. Όχι, ο Δαρδαμάνης θα σουτάρει στα 6 δευτερόλεπτα. Σταματόπουλος, το σκέφτεται, το ζυγίζει, σουτάρει και αστοχή. Πρίφτης μαζεύει, αλλά δεν υπάρχει επίθεση. Τελειώνει το 12 λεπτό. 24-9 με εκπληκτικό Σταματόπουλο για το Φλούντ. Και πάλι λοιπόν μαζί σας και τη δεύτερη περίοδο. Να δούμε αν θα συνεχίσει σε αυτό το φρενήρι ρυθμό Σταματόπουλος. Αν θα ακολουθήσουν οι Ατάλαντοι, εδώ αστοχεί ο Πρίφτης. Ή αν οι συμπαίκτες του θα μπουν και αυτοί πιο πολύ στο παιχνίδι και η διαφορά θα αρχίσει να είναι very επικίνδυνα. Κωνσταντινίδης δεν θα κάνει ένα λάθος. Όχι, τελικά τον έσωσε ο αμυντικός. Σιλιμέκης για το Σταματόπουλο για 3. Όχι. Δεν θα το λυπηθεί πάντως το σουτάκι από ό,τι έχουμε δει. Όποτε δίνεται ευκαιρία θα το παίρνει. Χριστοδούλου στο Τζιλιμέκη κατευθείαν πάει να σκοράρει, αλλά δεν μπορεί. Και πάλι μπάλα είναι για τους Φλούντ. Τζιλιμέκης για 3, μέσα το τρίτο του. 26-9, Τσιλιμέκης Σταματόπουλος για το 26-9 τον Φλούντ. 26-10 με τον Ντούγκλια να σκοράρει. Καλάθι και φάουλ. Τσιλιμέκης παίρνει τα ενία από τον Σταματόπουλο. Και μία βολή λοιπόν. Έξω η βολή, θα μαζέψει ο Ντούγκλια στο rebound και δίνει στον Αγριδόπουλο. Τσιλιμέκης, νέο τρίποντα του Τσιλιμέκη, άστοχο αυτή τη φορά, θα πάρει ο ίδιος στο rebound. Δεν σουτάρει, μπαίνει προς τα μέσα με το δεξί, τρώει μια τάπα από το Στεφάνι, ο ίδιος στο rebound. Μόνος του παίζει θα λέγαμε ο Τσιλιμέκης σε αυτά τα πρώτα 3 λεπτά της περίοδου. Κωνσταντινίδης μέχρι μέσα είναι άστοχος, Ντούγκλιας. Για τον Δαρδαμάνη, θα σουτάρει από τη γωνία για 3. Ο Ντούγκλιας σηκώνει τα χέρια και του λέει, σαν να του λέει τι κάνεις.
Χριστοδούλου. Θα σουτάρει από το στον Πολώνη, είναι άστοχος, μαζεύει ο Δαδαμάνης στο rebound και Πρίφτης. Άστοχο το σουτ του Πρίφτη. Κωνσταντινίδης έξω και αυτό. Ο Ντούγκλιας όμως συνεχίζει να βάζει τα καλαθάκια από τα 5 μέτρα. Είναι μια λύση που θέλανε οι Αταλάντι Hawks, θα κάνει και το κλέψιμο τώρα. 27-11 το σκορ. Οι Ατάλαντοι μόνο εμπειρίες έχουν να πάνε από αυτό το παιχνίδι. Φάουλ του Σταματόπουλου και time out από τους Φλουτ. 27-11 μαζί σε λίγο. Ναι. Πίσω και πάλι για το καλάθι του Πρίφτη. 27-12 μετά το time out. Σταματόπουλος αστοχή, Τσιλιμέκης μόνος του θα πάρει το rebound, καθώς η υψομετρική διαφορά είναι μεγάλη ανάμεσα στους αντιπάλους του. Αυτά για 3 τώρα είναι άστοχος, στο Δούλου μαζεύει. Ωραία άμυνα από τον Ακριδόπουλο, θα βγάλει την μπάλα εκτός γηπέδου. Σταματόπουλος Πάρτο του φωνάζουν, το πήρε αλλά δεν ευθόρισε με τον Τζιλιμέκη. Θα σουτάρει άλλο ένα, όχι. Σταματόπουλος γυρνάει από κοντά, είναι άστοχος και πάλι. Χριστοδούλου θα τρώξει την μπάλα πάνω στο Κωνσταντινίδη. Από τα 10 μέτρα ο Κωνσταντινίδη. Τι έβαλε Κωνσταντινίδης. Το Πρίφτης από τη γωνία, να η απάντηση. 29-14. Το ένα μετά το άλλο, άλλο ένα. Χριστοδούλου όχι. Ο Κωνσταντινίδης την έβαλε το τρίποντο του αγώνα. Από τα 10 μέτρα σηκώθηκε. Ούτε πιεζόταν ούτε τίποτα, απλά ήθελε να στάρει από εκεί ο άνθρωπος. Και δικαιώθηκε. Με το δεξί τώρα αυτό το αλαμπομπίτα. Σουτάκι για το 30-14. Double συν κάτι σκορ. Με τον Ακριδόπουλο να τον βλέπετε να είναι εκτός σχεδόν επίθεσης της ομάδας. Στην γωνία κάπου, άμα του δώσει μια πάσα να την πάρει. Το airball του Πρίφτη και Τσιλιμέκης. Μάλλον κατέβηκε για να συμπληρώσει την τετράδα, δεν εξηγείται αλλιώς. Χριστοδούλου θα σουτάρει τελικά, είναι άστοχος. Σταματόπουλος, όχι. Και φάουλ του Χριστοδούλου. Για τον Αγγλιδόπουλο δεν σουτάρει, μπαίνει προς τα μέσα. Ωραία ενέργεια για γαλάφι. Εδώ ήταν και η άμυνα των Φλούντ, έτσι κάπως ελαστική μαζί του. Κωνσταντινίδης μάλλον γι' αυτό σουτάρει πριν από τα 10 μέτρα, γιατί από κοντά η μπάλα περνάει το Στεφάνι και έχει πολύ δύναμη μάλλον ο Κωνσταντινίδης. Έφαγε γάλα το φαΐ του σήμερα. Ακριδόπουλος για 3, όχι. Ωραία προσπίση του Κωνσταντινίδη και το καλάθι. 31-15, πριν είχαμε double score στους 15 πόντους. Ντούγκλιας. Πρίφτης ένα πολύ δύσκολο σουτ, άστοχο. Το Τσιλιμέκι να μαζεύει, να βγαίνει, να δει στο Δούλου. Δεν το πολυσκέφτεται, σουτάρει, αστοχή. Η χαρά του σουτ είναι σήμερα για τις δύο ομάδες. Οι άμυνες είναι απούσες, μόνο οι επιθέσεις ό,τι κάνουν και αυτοί των Φλούντ είναι πολύ καλύτεροι. Τσιλιμέκης για 3, όχι. Χριστοδούλου για το Σταματόπουλο, η φάση του αγώνα μέχρι τώρα. Αυτό το alley-oop. Όχι κάρφωμα, εντάξει, lay-up. Για 2 μέτρα, για 1 μετράκι αυτό.
ζάλισε και την μπάλα ο Πρίφτης και τελικά του Ντούγκλιας έχασε το τρίποντο. Τσιλιμέκης, ωραία ενέργεια, αλλά άστοχος. Δαμάνης παραλίγο το λάθος, η μπάλα τελικά καταλήγει στον Ντούγκλια. Για τον Πρίφτη, για 3, έξω. Ακόμα ένα κακό σουτ. Τελικά η κούραση θα έχει επηρεάσει και τα σουτ των δύο ομάδων. Όσο περνάει ο χρόνος ίσως είναι και χειρότερα. Να, άλλο ένα κακό εδώ. Καλάθι, ούτε εκεί από το Σταματόπουλο. Ατυλόπουλος. Αστάρει από τα 6 μέτρα, από τα 6,5 μέτρα. Και διαμαρτύρεται στους συμπαίκτες του που δεν κάνουν μια κίνηση για να δώσει μια πάσα. Κωνσταντινίδης για 3, όχι. Ο ίδιος στο rebound, στο Σταματόπουλο. Θα γυρίσει, θα στάρει με ταυλό, ούτε αυτός. Θα βάζει με την μπασκέτα. Δαμάνης, ωραία ενέργεια, ούτε αυτό. Και Νεοαλεούπ, όχι, ο Σταματόπουλος αυτή τη φορά δεν θα τα καταφέρει. Ακριδόπουλος δεν περνάει πάσα στον Πρίφτη, γυρνάει σουτάρι, αστοχή. Ενώ μπαίνουμε στο τελευταίο τρίλεπτο του πρώτου ημιχρόνου με τον Κωνσταντινίδη να κάνει το 33-15. Πρίφτης, ένα ματάκι πίσω, σουτάρι για 3 έξω. Κωνσταντινίδης μαζεύει. Ο Χριστοδούλου δεν θα συγκρατήσει την μπάλα. Πρίφτης για 3, όχι, έχει χάσει αρκετά πλέον. Αλλά και ποιος άλλος θα πάρει σουτ. Χριστοδούλου ούτε αυτός, Κατριδόπουλος. Και αυτός θα λεπορεί την μπάλα, θα πάρει φάουλ όμως από τον Κωνσταντινίδη. Για ένα ο Ακριδόπουλος δεν θα ευστοχίσει. Σταματόπουλος για 3 αυτός, όχι, Τσιλιμέκης, σε ποιον, πάνω στον Πρίφτη. Μπάλα απ' έξω. Κωνσταντινίδης. Όχι. Πρίφτης. Προς τα μέσα είναι άστοχος. Πολλές κακές. Τι έχεις? Όχι. Και να έχει απέτωση κάτω. Το κομμάτι 1+2. Και 3 τώρα. Τα πήραμε τα 3 μου. 34-15 λοιπόν έχει το σκορ μετά το καλάθι. Από τον Κωνσταντινίδη, ο οποίος θα κάνει και φάουλ τώρα εδώ πάνω στο Δαρδαμάνι. Γιατί δεν μου κάνει? Γιατί δεν μου κάνει? Γιατί δεν μου κάνει? Αυτό δεν πίνεις κανένα το φόρτισες αυτός. Έξω η βολή από τον Δαρδαμάνι. Κωνσταντινίδης για 3, όχι. Σταματόπουλος, τι έβαλε ρε παιδιά, 35-15. Και ο Πρίφτης στην τελευταία επίθεση λοιπόν του ημιχρόνου. Η διαφορά είναι ήδη στους 20, ένα χέρι ζητάει ο Σταματόπουλος, Δαρδαμάνης αστοχή. Κωνσταντινίδης πετάει την μπάλα. Όχι. 35-15 λοιπόν, λίγη το πρώτο μέρος με τους Φλουτ να λέγαμε ότι έχουν καθαρίσει ήδη τον αγώνα. Τι δεν πει, όλο δεν πειράζει.
Μέσα ο Σταματόπουλος με την έναρξη του δεύτερου ημιχρόνου το μπουμπούνισε για το 37-15. Πρίφ, ρε μας βλέπει. Ναι. Πρίφτης αστόχησε στο τρίποντο. Χριστοδούλου έξω και αυτός. Μια μάκρη της πάσης. Κορδόνια. Δαρδαμάνης, όχι. Κακό παιχνίδι. Τσιλιμίκης θα βάλει ακόμα ένα τρίποντο 39-15. Σιγά σιγά. Όχι και σιγά σιγά το παιχνίδι έχει τελειώσει, απλά η διαφορά ανεβαίνει σε επίπεδα μεγάλων διαστάσεων. Χριστοδούλου πάσα ήταν, νόμιζα ότι ήταν σουτ. Τσιλιμέκης, πολύ ωραία φάση εδώ. Χριστοδούλου στο Σταματόπουλο και αυτό στο Τσιλιμέκη για το 40-15. Τώρα ίσως αυξήσουν και 40-17. Ο Πρίφτης θα σκοράρει και θα απαντήσει με το πρώτο καλάθι των Hawks στο δεύτερο ημίχρονο. Τσιλιμέκης αστοχή, Σταματόπουλο 41-17. Ίσως αυξήσουν και την παραγωγικότητά τους, καθώς στις χερκίδες ήρθαν οι αντίπαλοι που σας λέγαμε, η προχθεσινή Νέα Μάκρη, οι φίλοι από τη Μάκρη. 41-18, 42-18, το ένα καλάθι μετά το άλλο. Κωνσταντινίδης αστοχή, ο Πρίφτης στο rebound. Ακριδόπουλος δεν έχει βρει ακόμα το δρόμο από τα 6,75. Πολύ συχνό φαινόμενο αυτό το alley-oop πάσας. Ακόμα ένα καλάθι για τους Λούντο, ωραίο. Με τον Τσιλιμέκη να τελειώνει τη φάση από την πάσα του Σταματόπουλου. Δαρδαμάνης τώρα. Θα φτάρει για 3, ένα περίεργο σουτ. Αστόχησε ο ίδιος στο rebound, ξανά αστόχησε και Σταματόπουλος μέσα. 45-18 στους πρόποδες των 30 η διαφορά. Λογικά με μια 40 αν τη γλιτώσουν οι Ατάλαντι Hawks, ευχαριστημένοι πρέπει να είναι. 45-19. Με τον Τούρια να λέει ρε παιδιά, κάντε ένα μπλοκάουτ, να πάρουμε κανένα rebound. Ακριδόπουλος μετά από καιρό είπαμε ξανά στο παρκέ, αλλά πρέπει να βρει τα πατουατά του, είναι πολύ κρύος ακόμα. Κωνσταντινίδης όμως απ' την άλλη πριν το βάλε τα 10 μέτρα, τώρα από τα 5 δεν μπορούσε να στοχίσει. Πρίφτης, Ντούγκλιας. Ένα airball για τον Τσιλιμέκη. Σταματόπουλος, καλάθι, in your face, στο Δαρδαμάνι, ο οποίος του δίνει και το χέρι του μετά και πρέπει να ήταν και λίγο φάουλ γιατί άκουσα ένα χλάτς. Ο Πρίφτης εδώ θα χάσει την μπάλα μετά την καλή άμυνα του Κωνσταντινίδη, ο οποίος ακόμα και στο 95, όχι εντάξει, ακόμα και στο συν 30 που είναι η διαφορά τώρα παίζει σκυλής και άμυνα. Στο Δούλου αστοχή. Βασικά δεν αστόχησε. Ο Σταματόπουλος τώρα από τα 9,5 μέτρα είναι άστοχος. Ο Χριστοδούλου πρέπει να βρει τον Κωνσταντινίδη και βρήκε Στεφάνη. Και νέο λάθος του Χριστοδούλου. Δαρδαμάνης για τον Πρίφτη. Μέσα και αυτό από τον Πρίφτη 49-21. Ό,τι κάνει ο Πρίφτης, μόνο ο Πρίφτης. Και λίγο ντούμπλια. Τσιλιμέκης απαντάει όμως άμεσα 51-21. Τώρα δεν θα έρθει το τρίποντο από τον Πρίφτη. Κωνσταντινίδης.
του Τσιλιμέκη θα βγει στο τρίποντο, αυτός θα σουτάρει, θα ευστοχίσει 53-21, φοβερός Τσιλιμέκης. Τσιλιμέκης, Σταματόπουλος συναγωνίζονται ποιος θα βάλει τα περισσότερα τρίποντα. Μέσα από τον Ακριδόπουλο. Κοίτα το άλλο. Στο Δούλου όχι. Ακριδόπουλος δεν θα καταφέρει και αυτός να μην το στόχο με το καλάθι. Πρίχτης σταματάει στα γκολές, άστοχος, Ντούγκλας μαζεύει και θα πάρει το φάουλ. Η διαφορά για πρώτη φορά στους 31 πόντους, 53-22. Ούτε αυτό από τον Δαρδαμάνη. Ο Κωνσταντινίδης θα κάνει το 54-22. Ακριδόπουλος, πολύ ωραία ενέργεια, στάθηκε στον αέρα και βάλει το καλάθι, αλλά ο Σταματόπουλος απαντάει με ένα εξίσου εντυπωσιακό για το 55-23. Τον Ακριδόπουλο. Σταματόπουλος για να δούμε και αυτός αστοχή στο Δούλου, στο Σταματόπουλο και πάλι non-stop. Το ένα μετά το άλλο έρχονται, αλλά ήταν άστοχα. Ωραίο τάκλινγκ τώρα. Μέσα από τον Δαρδαμάνη να είναι καλάθι μετά από ώρα. «55-24» από το Δούλα αστοχή. Ντούγκλας μαζεύει, ο οποίος είχε έτσι μια μικρή διένεξη με τον Σταματόπουλο για το τάκλινγκ που έκανε. Δεν υπάρχει λόγος στους 30 πόντους να κάνεις και τάκλινγκ. Σταματόπουλος τώρα δεν σούταρε με τα μόρφη στο καλάθι, αλλά εδώ στο Κωνσταντινίδη και αυτός δεν φτώχησε για το 56-24. Ο Ακριδόπουλος δεν θα ευστοχίσει. Ο Κωνσταντινίδης υψώνει για τον Τζιλιμέκη, αλλά δεν σούταρε ποτέ αυτός. Κωνσταντινίδης μέχρι μέσα με το δεξί είναι άστοχος. Σταματόπουλος 57-24. Άστα αυτά του φωνάζει ο Ακριδόπουλος στον Πρίφτη. Πολύ τρίπλα, κατάχρηση τρίπλα από τον Πρίφτη. Φτάρει ο Ακριδόπουλος. Ένα κακό σουτ, την μπάλα έξω από τα χέρια του Δαρδαμάνη. Για τον Κωνσταντινίδη. Κατευθείαν είναι άστοχος. Ακριδόπουλος. Η μπάλα θα καταλήξει τελικά μέσα, 57-25. Συνεχίζει αστοχή, Σταματόπουλος με δεύτερη προσπάθεια θα αστοχίσει για το 58-25. Και 58-27 από τον Πρίφτη που θα βρει στόχο από τα 6 και το 75. Τώρα θα πάρει και το rebound στο άστοχο του Σταματόπουλου. Θα κάνει άλλο ένα, όχι αυτή τη φορά δεν θα μπει. Δαρδαμάνης παλεύει και ψηλά θα πάρει το rebound από τον Κωνσταντινίδη. Ο Ακριδόπουλος ζητάει την μπάλα που είναι μόνο στο τρίποντο, δεν του δίνει. Δαρδαμάνης αστοχή. Τσιλιμέκης θα του κλέψει την μπάλα ο Κωνσταντινίδης. Ναι, καλά ακούσατε. Και θα ευστοχίσει για το 59-27.
Ντούμπιας δεν μπορεί. Ούτε το Πρίφτης όμως θα πάρει το rebound, από τα πόδια την μπάλα θα βγει εκτός. Και Κωνσταντινίδης. Σταματόπουλος. Όχι. Ούτε τον Ακριδόπουλο όμως, Τσιλιμέκης. Στο τελευταίο λεπτό θα μπούμε σε λίγο του τρίτου του δεκαλέπτου. 61-27 στους 34. Αυτή είναι η μεγαλύτερη διαφορά μέχρι τώρα από το τρίποντο του Σταματόπουλου. Καρδαμάνης δεν περνάει η πάσα του. Δύο χέρια βγήκαν. Ο Σταματόπουλος γύρισε αλλά πάνω στον Ακριδόπουλο. Για τρεις, όχι. Λεπτομέρειες. Πώς το είπα. Κωνσταντινίδης, νέο άστοχο. Ωραία θα βρει ο Ακριδόπουλος στον Ντούμπι, αυτός θα στοχεί στο ανάποδο lay-up με τον Κωνσταντινίδη να παίρνει και να έχουν όλη την επίθεση. Αλλά ο Τσιλιμέκης σουτάρει και στοχεί για το 63-27. 10 δευτερόλεπτα τώρα. Έξω, Πρίφτης δεν μπορεί, Τσιλιμέκης βγαίνει στο τρίποντο. Δεν σουτάρει, Χριστοδούλου, σουτάρει για 3. Αστοχή 63-27 στο συν 36. Κλείνει η διαφορά σε αυτή την περίοδο και μένουν 12 λεπτά για να δούμε το τελικό σκορ. Παίχτες είναι ήδη στο παρκέ και η περίοδος ξεκίνησε με τον Πρίφτη να κάνει το drive και να ευστοχεί 63-28. Είπαμε, περιμένουμε μόνο το τελικό αποτέλεσμα. Κωνσταντινίδης για 3, δεν θα ευστοχίσει. Σιλιμέκης. Λάθος από τον Κωνσταντινίδη. Αυτή δεν ήταν καλή πάσα για τον Σιλιμέκη. Δαρδαμάνης, πολύ ωραία ενέργεια, αλλά δεν θα ευστοχίσει. Και ο Σταματόπουλος μαζεύει. Η μπάλα θα φτάσει στα χέρια του μετά από ένα τρίγωνο. Θα ευστοχίσει. Ακριδόπουλος θα βρει τον Πρίφτη, όχι, ο Κωνσταντίνης θα παίξει πολύ καλή άμυνα, η μπάλα θα φτάσει στον Ντούμπλια όμως και είναι άστοχος. Σιλιμέκης για τον Κωνσταντινίδη, ανάποδο λιάπ, αστοχή. Δαρδαμάνης για 3. Σταματόπουλος σε νέο άστοχο. Μια ενέργεια που πριν τον τραυματισμό θα τελείωνε ο Ακριδόπουλος, αυτή τη φορά δεν τα κατάφερε. Αστόχησε, αλλά η μπάλα παραμένει στα χέρια των ατάλαντων και ο Πρίφτης με ένα τρίποντα από τη γωνία θα κάνει το 63-31. Κωνσταντινίδης για την απάντηση, ναι, 65. Και νέο από τον Πρίφτη, όχι. Ωραία ενέργεια του Σταματόπουλου, αστοχή αυτός. Ακριδόπουλος και αυτός έξω. Με τον Τζιλιμέκη τώρα για 3. Μέσα, φοβερός ο ψηλός σήμερα. Έχω χάσει το μέτρημα, έχει σίγουρα πάνω από 8.
Ρίφτης, όχι. Χριστοδούλου και Τσιλιμέκης. Θα βγει για ακόμα ένα τρίποντο. Μέσα και αυτό, εκπληκτικός. 69-31. Με φοβερό Τσιλιμέκη σήμερα η Φλουτ. Δαρδαμάνης ένα airball. Σταματόπουλος. Όχι, έχει σταματήσει να βάζει ο Σταματόπουλος. Τα βάζει όλα ο Τσιλιμέκης. Και θα επιφωνεί με την κερκίδα. Πολύ ωραίο καλάθι του Κωνσταντινίδη. Ήθελε και φωτογραφία από τον πάγκο, αλλά έλειπε ο πάγκος. Σε αυτή την πάσα του Χριστοδούλου η μπάλα δεν θα του κάνει το χατήρι, τον τρολάρουν από την κερκίδα. Κωνσταντινίδης μέσα, 72-31 στους 41. Είπαμε μια 40. Μπορεί να πάνε και λίγο παραπάνω τελικά. Δαρδαμάνης, να τώρα κάθε τους 40 διαφορά, αλλά έχουμε ακόμα 8 λεπτά αγώνα. Τσιλιμέκης όχι, Χριστοδούλου δεν μπορεί. Ο Τσιλιμέκης θα παίξει ένα και θα κλέψει την μπάλα. Αφήσει ο Σταματόπουλο, θα φουτάρει. Έξω. Απιδόπουλος. Πρίχτης μέσα, 72-34. Και ιδέα από τον Κωνσταντινίδη για το 74-34. Ο Τσιλιμέκης δεν μπορεί αυτή τη φορά να μην το στόχο. Το 74-34 παραμένει. Δαρδαμάνης πάει σε ένας με έναν. Ωραία ενέργεια και πολύ ωραίο καλάθι στο ψηλό. Δεν φοβήθηκε τον Τσιλιμέκη. Σταματόπουλος με τον Πρίφτη να τον παίζει καλή άμυνα. Δεν είναι ευστοχή για το 75-35, όμως θα το κάνει ο Χριστοδούλου που πήρε το επιθετικό rebound. Δαρδαμάνης είναι άσχος, ο Πρίστης θα βγάλει την μπάλα στο γηπέδου. Κωνσταντινίδης δεν είναι καλή η προσπάθειά του. Ο Σταματόπουλος θα πάρει το επιθετικό rebound και θα στοχίσει και αυτός. Στο δούλου είναι επιθετικό rebound. Σταματόπουλος για 3, μέσα, είχε ώρα να σκοράρει από 6-75. Το κάνει για το 77-35 και το συν 42, αυτή είναι η μεγαλύτερη διαφορά του αγώνα. Ο Ντούγλιας έχει βγει εκτός γηπέδου άμα πάρει την μπάλα. Δεν κατάλαβα τι έγινε. Ο Πρίθης αστόχησε, Σταματόπουλος αστοχεί και αυτός. Πάμε για επίθεση, πάμε. Χριστοδούλου βγαίνει στα 6.75, σουτάρει, δεν φτάσει στο πρώτο του. Και ο Αλεξόπουλος συνεχίζει να το τρολάρει από την κερκίδα. Ρίφτης, ωραία ενέργεια, το καλάθι από τον Πιτσιρικά. Τσιλιμέκης για άλλο ένα, όχι Κωνσταντινίδης τελικά. Αυτός θα ευστοχίσει 79-36. Για ένα ήταν τελικά, έκανα λάθος. 78-36. Δαρδαμάνης μέχρι μέσα. Σταματόπουλος, αστόχησε στο Δούλη και Τσιλιμέκης.
Τσιλιμέκης για 3, όχι. Ο Χριστοδούλου ψηλά θα πάρει το rebound και θα αφήσει τον Κωνσταντινίδη. Θα μπει προς τα μέσα, σουτάρει, ευστοχή για το 79-37. Λίγο νεράκι εδώ. Εντάξει, πιο normal. Πολύ normal. Ούτε αυτό από τον πρίφτη. Σταματόπουλος από τη γωνία όμως δεν συγχωρεί. Το έχετε καταλάβει. Σταματόπουλος και Τσιλιμέκης έχουν διαλύσει τα κοντέρ σήμερα με τα τρίποντά τους. 81-37, Καλόστονα, το Μάνο, τον Γκόμπε. 83-37, είπαμε. Ασταματόπουλος. Πρίφτη, σουτάρει, αστοχή. Τσιλιμέκης και αυτό μέσα. 85-37. Σταματόπουλος δεν μπορεί. Έχει βάλει καμιά δεκαετία. Παραπάνω βάζει. Σταματόπουλος, Κωνσταντινίδης για 3, όχι δεν θα μπει. Χριστοδούλου. Θα φέρω τον Παντσούλη. Αχριδόπουλος μέσα, επιτέλους το έφτιανα από την αρχή του αγώνα, το βρίσκει 2 λεπτά πριν το τέλος για το 85-39, Τσιλιμέκης, όχι. Λάθος από τον Χριστοδούλου. Από εκεί που ευστοχήσε πριν ο Αχριδόπουλος θα ξαναευστοχήσει. Το 85-41. Κερκίδες. Πρίφτης από τα 10, όχι. Σταματόπουλος. Έχουμε μπει ήδη στο τελευταίο λεπτό του αγώνα. Κωνσταντινίδης δεν είναι ευστοχή. Λάθος από τον Χριστοδούλου. Η μπάλα ήταν για τους Ατάλα τους Hawks. Δεν πρόσεξε το ότι έχει βγει από τον Χριστοδούλου. Αχριδόπουλος για 3, αστοχή. Ο Ντούγκλιας ένοιξε διαμαρτυρίας για τη διαφορά. Δεν έχω καταλάβει ακόμα. Σταματόπουλος αστοχή. Κοιτάξτε πως κυνηγάει ένα σουτάρι, άλλο ένα. Έξω και αυτό. Ο Κωνσταντινίδης πάει να κλέψει από τον Τσιλιμέκη. Δεν θα εκδηλώσει επίθεση, θα εκδηλώσει. Δεν θα εκδηλώσει τελικά ο ψηλός. Αυτό θα είναι λοιπόν το τελικό σκορ, 87-41. Οι Φλουτ πετυχαίνουν μια άνετη νίκη. Συνεχίζουν λοιπόν στη διεκδίκηση της πρωτιάς μαζί με τα προμόχερα. Αυτά από εμάς, καλό σας βράδυ.